Για πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Φίλη. Καλημέρα, κύριε καθηγητά. Καλημέρα. Καλώ ήρθατε. Και έχουμε πολύ μαλλί να ξάνουμε σήμερα, από ό,τι καταλαβαίνετε. Για να το πούμε κατά το κοινό λεγόμενο ελληνικό. Σωστά. Να χρησιμοποιούμε και εμεί εκφράσει που λέει ο λαό, όπω κάνουν και οι Τούρκοι. Έχει Για να δικα... δούμε τώρα πού βρισκόμαστε. Και εγώ, η κυρία Αναστασσοπούλου από... δεν την έχετε στείλει σε κάποια πράγματα. Η κυρία έτσι, είναι σε είναι... διακοπέ ρεπορτάζ. Α, εντάξει, για γιατί υπάρχουν και ακριτικά λέει, νησιά. Λέω, μήπως, θα δούμε και αν υπάρχει ανατολικό του χρόνου και ανατολικότερα. Ναι. Αν φτάσουν τα τουρκικά και στην τάξη, θα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Ο, όχι, λέω μήπω η ίδια, ίδια, ίδια κινηθεί ανατολικότερα Άμως για να κάνει ρεπορτάζ. Ναι, αυτό βέβαια. Ναι. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω, Άξ, κύριε Καθηγητή. Δεν ωραία. μπορώ να πάρω θέση αυτή. Εν αναμονή λοιπόν. Αλλά θα είμαστε εν αναμονή. Για πάμε τώρα, Μανώλη μου. Είναι και ο Μανώλη πάντα κοντά μα φυσικά. Να δούμε, κύριε Καθηγητά, πού βρισκόμαστε. Έχω την αίσθηση ότι έχουν ανέβει πολύ οι τόνοι και έχουν ανέβει σε όλα τα επίπεδα. Βέβαια δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι αλήθεια. Αλλά και στον Εύρω, βλέπουμε έντονη αντίδραση των Τούρκων για ένα μη θέμα στην πραγματικότητα. Βλέπουμε τι γίνεται στο Αιγαίο, και εδώ μα, μα, κάνουν και το άσπρο μαύρο. Ακούσαμε τον κύριο Ακάρ να μιλάει για ελληνικέ προκλήσει. Βλέπουμε τι γίνεται στο Αιγαίο, τα θέματα στην Ανατολική Μεσόγειο, στα Νοτιοανατολικά ανατολικα τη Κύπρου, στην Κυπριακή ΑΟΣ, για το τουρκικό λιβικο μνημόνιο και εκεί υπάρχει μια προετοιμασία για σεισμικέ έρευνε και αργότερα ενδεχομένω θα δούμε και καμιά γεώτρηση. Τι γίνεται, γιατί ξαφνικά άνοιξε όλη η βεντάλια. Πρώτον, πολύ καλά κάνετε και διαπιστώνετε το προφανέ, κύριε Οικονόμο, ότι το κλίμα είναι ε, ιδιαίτερα τεταμένο. Ε, και αυτό αποδείχθηκε και στην περίπτωση του Εύρου, όπου υπό άλλε συνθήκε πιθανότατα ένα τέτοιο θέμα θα είχε μία κρίση, θα είχε αποσωβηθεί και θα είχε διευθετηθεί μεταξύ τεχνικών επιτροπών χωρί πολλά-πολλά. Όπω γινόταν, πολλά, πολλά, πολλά. Λοιπόν. γινόταν ακριβώ στο παρελθόν. Μπορεί να μην ήταν για, για το θέμα του φράχτη, αλλά πάντω για τι συντεταγμένε υπήρχε μία mm. διάθεση, αν μη τι άλλο, συνεννόηση. Δεν είναι Ο... δεδομένε οι συντεταγμένε. Για συζητάμε και τα, αυτό, τα δεδομένα. Προσέξτε. Τώρα. Η Τουρκία αυτή τη στιγμή αισθάνεται ότι πρέπει να απαντήσει στον Εύρο αισθάνεται ότι μετά τα γεγονότα του τριημέρου του, α, της Καθαράς Δευτέρας mm -hmm. και μετά τη θριαμβολογία που σε κάποιο βαθμό ήταν αχρίαστη και ακολούθησε από ελληνικής πλευράς, γιατί αυτό που καταφέραμε ναι. το καταφέραμε, ναι, ήταν ένα ναι. το κρατούμενο. Το να συντηρούμε κι εμείς α, με μια θριαμβολογία ένα την κατάσταση μετά ναι. ήταν, ήταν, ήταν αχρίαστο και αποδεικνύεται. Η Τουρκία okay. λοιπόν θέλει να πει, ξεκινώ από τον Εύρο, ότι είμαι εδώ. Και δεν πρόκειται να φύγω. Συνδυάστε το αυτό και με το ζήτημα τη συνθήκη τη Λοζάνη, mm -hmm. όπου έρχεται και επανέρχεται σε μια Η λογική ότι είναι παροχημένη, ναι, ναι, ναι. δεν είναι ταμπού. Α καθίσουμε να το κουβεντιάσουμε, αδερφέ. Ναι, αλλά αυτό έχει να κάνει και με τα σύνορα. Ακόμα και με τη χάραξη των σύνορων. Έχει να κάνει προφανώ. Μα, μα, όταν ε, τα χερσαία σύνορα στον Εύρο έχουν καθοριστεί από τη συνθήκη τη Λοζάνη το 2023 και διευθετηθεί το ζήτημα αυτό το 2026, mm -hmm. και από εκεί και πέρα επιλυόταν με ε, τεχνικέ επιτροπέ, και έρχεται τώρα η Τουρκία και λέει: Όχι, δεν είναι αυτό. Κάτσε να δούμε τι συμβαίνει με την κήτη του ποταμού. Mm -hmm. Διότι ε, όταν είναι η στάθμη των νερών ε, το χειμώνα, α πούμε, υψηλή, ή όταν πέφτει το καλοκαίρι ή την άνοιξη, να. ελάτε να το κουδεψάτε. Αυτό ποια έχει ενοχλήσει. Εκεί του ένιωκε η ενοχλήση. Πρώτον, το γεγονό ότι δεν κατάφεραν το σχέδιό του ναι, το, το, το πρώτο είναι αυτό, τρίμηνο. Δεύτερον, η κατασκευή του φράχτη. Γιατί η ελληνική πλευρά θέλει να αξιοποιήσει αυτή τη στιγμή ναι. το χρόνο για να κατασκευάσει να υπεκτείνει ουσιαστικά το φράχτη για να μπορέσει να αντιμετωπίσει ενδεχόμενο νέου mm. κύματο. Που προαναγγέλλεται κιόλα όπω είδαμε. Προαναγγέλλεται από τον Τσαβούσογλου και ακριβώ συνδυάστε δηλαδή σι... πώ θα βάζει όλα στο τραπέζι. Ναι, ναι. Συνθήκη τη Λοζάνη είναι παροχημένη, α βρούμε έναν τρόπο να καθίσουμε Αν την την κουβεντιάσουμε. Το έχει πει και επίσημα τα... ο Ερντογάν εδώ στην Ελλάδα. Εννοείται να την επικαιροποιήσουμε. Δεύτερον, στρατοχωροφυλακή, όχι πάντω πολύ, δηλαδή ο κύριο Κωστίδη το γνωρίζει, λιγότεροι από 10 βρέθηκαν στην περιοχή. Έτσι, για να ξέρουμε, μην δίνουμε δηλαδή αριθμού. Όχι, αλλά το μήνυμα το στέλνουν. Είτε ένα είτε εικοσι Εγώ συμφωνώ στέλνετε. μαζί σα. Απλώ λέω ότι η παρουσία εκεί πέρα είναι για την ώρα αυτή. Τρίτον, ο τσαβού να λέει: Μην νομίζετε ότι τελειώσαμε με του μετανάστε, θα ξαναέρθουν μετά τον κορονοϊό. Το οποίο, mm -hmm. βέβαια, αυτό δεν είναι σήμα μόνο απέναντι στην Ελλάδα, είναι και απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Mm -hmm. Εγκαίρω, ελάτε να τα βρούμε, mm -hmm. γιατί έρχεται ε, επόμενο μέρα, κύμα πώς. μετά την πανδημία. Και βέβαια, ω προ αυτό το οποίο είπατε για Ανατολική Μεσόγειο, για Λιβύη, για Αιγαίο, για τι δηλώσει ΑΚΑΡ κ.ο.ο.κ. έχουμε το εξή δεδομένο. Η Τουρκία είναι μια χώρα η οποία θεωρεί ότι είναι επικυρίαρχη στην ευρύτερη περιοχή. Πρώτο. Mm. δεύτερον -hmm. Δεν πιστεύει... το κρύβει κιόλα αυτό. Ορίστε. Δεν το κρύβει. Όχι Ακόμα βέβαια. και με το ρητό που μα είπε ο Μανώλη που το είχε πλάτη ο Ακάρ, έχει τη σημασία του κι αυτό. Το μήνυμα που στέλνετε λέγοντα ότι όποιο κυριαρχεί στη θάλασσα κυριαρχεί στον κόσμο. Ακριβώ. Και βέβαια αυτό είναι σε συνέχεια τη γαλάζια πατρίδα. Και βέβαια αυτό δείχνει ότι ο Γιαεντζή μπορεί να έφυγε. Οι απόψει για -hmm. Γιαεντζή δεν πρόκειται να φύγουν γιατί αυτέ είναι πλέον εμπεδομένε. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλει η Τουρκία να κάνει, κύριε Οικονόμου, είναι να εδρεώσει και προ την ελληνική πλευρά, αλλά και προ πάσα άλλη κατεύθυνση και άλλων περιφερειακών δρόντων, Αίγυπτο, Ισραήλ, αλλά και των ΗΠΑ και τη Ένωση ότι εγώ είμαι εδώ το αφεντικό. Mm -hmm. Και χωρί το αφεντικό δεν μπορείτε να κάνετε τα δικά σα κουμάντα. Προσέξτε τι λένε, τιμωρούμε την Ελλάδα γιατί αποπειράθηκε να μα απομονώσει mm -hmm. από τα περιφερειακά δρόμενα. Συνεργαζόμενοι τι με, με το να κάνουμε το τουρκολιβικό σύμφωνο. Μικρή σημασία έχει αν είναι νόμιμο ή παράνομο, προφανώ εμεί λέμε ότι είναι νόμιμο ω Τουρκία. Mm -hmm. Αλλά ξέρουμε την πραγματικότητα, την τιμωρούμε με το να κάνουμε γεωτρήσει εντό τη Κυπριακή Σαό. Γιατί Γιατί θεωρούμε ότι οι Έλληνε ελέγχουν του Ελληνοκύπριου όπω mm -hmm. εμεί ελέγχουμε του Τουρκοκύπριου. Πράγμα το οποίο δεν ισχύει, mm -hmm. αλλά δεν πείθονται γι' αυτό. Πάντως, Και... Παρακαλώ, Έλα, εμένα, εμένα μου προκάλεσε εντύπωση, κύριε Φίλη, ε, στι δηλώσει του Ακάρ, ε, εκτό ότι είχε τη δική του ερμηνεία των γεγονότων για όσα συμβαίνουν στου εθέρε του Αιγαίου. Ε, είπε, μίλησε για παρενόχληση, για προβοκάτσια. Ε, για πρόκληση, δηλαδή ε, μια ρητορική που δεν τη συνηθίζουν ε, οι Τούρκοι αξιωματούχοι σε αυτόν τον τόνο, δηλαδή προβοκάτσια. Δεν είχα ξανακούσει τον τελευταίο καιρό για το Αιγαίο. Ούτε Τι σημαίνει αυτό, Μανώλη, αυτό γιατί το, το λες. Εντύχωση. Σημαίνει κάτι, δηλαδή έχει ε, εγώ, γίνει κάποιο ε, ε, περιστατικό. Ε, προκαλεί, Τι σημαίνει. Ε, είναι αρκετά α, πόσο ε, ξέρω, αλλά το θέμα είναι ότι ε, ε, εγώ φοβάμαι, δηλαδή φοβάμαι, έχουν ανέβει οι τόνοι και αυτό προκαλεί μια νευρικότητα ε, στο τουρκικό στράτευμα, ενδεχομένως και στο ελληνικό βεβαίω. έτσι, εγώ σας λέω το κλίμα εδώ. Ε, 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 αυτή η νευρικότητα βγήκε και στον ε, Τούρκο Υπουργάμινα που αναγκάστηκε στο μήνυμα του Μπαϊραμιού, δηλαδή στι γιορτή, να μιλήσει με αυτούς τους τόνους και βεβαίως αυτό πρέπει και στην τουρκική κοινή γνώμη. Αυτό νομίζω χρειάζεται μια προσεκτική ανάγνωση. Ναι, και είναι...